Λιδία κοιτάχτηκαν, η δικαιολογία είχε έρθει από τον ουρανό. Σάββας, τι δηλαδή δεν θα πάμε? Όχι. Site start, αχ Παναγίτσα μου, τι χαρά είναι αυτή. Site 6768. Λιδία με ψεύτικη λύπη. Τι απογοήτευση θέλω να πω που δεν θα φάμε σήμερα από τα χεράκια της Αλεξάνδρας. Θα στεναχωρηθούν πολύ και οι άλλοι. Καλέ μη το συζητάς, μεγάλες στεναχώρια θα πάρουν. Site start I delta omegas, ita lupsilon delta alpha, theta alpha kappa annu, epsilon iota mu iota, alpha beta delta omicron mu a delta alpha mu iota, lambda e sigma epsilon iota. Site 68, 69, 70. Η Κυριακή ήταν σωσμένη, ήταν ώρα για το ντέρμπι παρά την αρκούδα. Κεφάλαιο τέρα. Η κατάρα του Κωνσταντίνου και ο δεκάλογος του αγώνα. Η χαρά της αποφυγής έσβησε γρήγορα με την ανακοίνωση του Άρη. Άρης. Τι λες, πάμε από εκεί, στο Σάββα και στη Λιδία. Site, start, άντε, πάμε. Site 70, 71. Και μετά, αναπόφευκτος επισκέπτης. Λουψιλον δετά ή αλφα, νάλφα εώτα. Έλα Κωνσταντίνε μου, να και ένα καλό νέο, να έρθετε. Site, start νάλφα, αέρο, θέτα, έψιλον, τάου, έψιλον, θέτα, αλφα, σίγμα, αλφας, πι, έψιλον, ρο, αιώτα, μιου, ένιου, ομικρόν, ουψιλον, μιου, έψιλον. Site, 81, 82. Ο Σάββας και ο Άρης πανικοβλήθηκαν. Σάββας, όχι ρε παιδιά, όχι αυτό. Ρε κοριτσάκι μου, πας καλά. Είναι δυνατόν να φωνάζεις σε ντέρμπι τον Κωνσταντίνο. Site, start, όποτε έχουμε διαγώνα μαζί του δεν σταυρώνει παλιά η ομάδα. Site, 82, 90, 92. Άρης πάει, το χάσαμε το παιχνίδι. Τρίκορα θα πάμε. Τι τρία λες, 5, τι 5 ρε εσύ. Site, start kata iota theta alpha gamma inu epsilon iota sigma e mu epsilon rho alpha. Kappa alpha iota theta alpha pi s sigma omicron epsilon mu epsilon kappa alpha tauita gamma omicron rho alpha. Site 92-93. Ο Σάββας αποφάσισε να καθοδηγήσει τον Κωνσταντίνο με στρατιωτική ακρίβεια. Σάββας λοιπόν, Κωνσταντινόταν εγώ και ο Άρης βλέπουμε πάλα. Ακολουθούμε ένα συγκεκριμένο τελετουργικό, μια φόρμουλα ρε παιδί μου. Site, start, nu, alpha, mu, pi, omicron e sigma, omicron, epsilon, lambda, alpha, pi, alpha, iota, delta, epsilon, rho. Site 147, 148. Οι τρεις θείες εντολές του ντέρμπι. 1. Sit, start, daily, epsilon. Νούμο epsilon το alpha kappa iota νο omicron ή μου alpha sigma το epsilon. Site, 250. Site, start. Ακόμα και αν θέλεις να πας τουαλέτα. Site, 250. Dve, site start. Epsilon νου μου epsilon το alpha kappa iota νου omicron ή μου epsilon alpha νου το iota kappa epsilon ή μου epsilon νου alpha gamma ή rho omega μου alpha site. Τάζε. Ando 53. Site, start, akapao mu alpha kappa iota, alpha nu fitau epsilon ronu zeta, epsilon sigma, alpha iota, site ando 50. 3. Site, start, asterisk, asterisk, Echi omicron epsilon mu, epsilon p, anu tau, alpha theta epsilon tau, iota kappa e, epsilon nuero gamma epsilon iota alpha, asterisk, asterisk, site. 156, site start. Staue lambdanu omicron upsilon mu epsilon. Kapau mu alpha tau alpha theta epsilon tau, iota kappa is, epsilon nuero gamma epsilon iota alphas. Site. 157. Η Λιδία, βλέποντας την θρησκευτική προσήλωση των αντρών στην αρκούδα και στους κανόνες, επέστρεψε στον επαγγελματικό της Γολγοθά. Λιδία προς την Αντωνία στο τηλέφωνο. Μα τι ακριβώς είναι αυτό το γούρι που ψάχνει? Βάσε με Αντωνία. Σε με Κυριακή σήμερα τα πάντα κλειστά. Η εκδήλωση το βράδυ. Και εγώ πρέπει να βρω ένα γούρι. Τι θα κάνω και να είναι και ποιότητας.
Site start iota alpha tau i tau εχίνου ετα sigma omikron epsilon lambda epsilon iota. Site στο παρεσά 9, στο Σερεσάτ 1, η Λιδία αποφάσισε ότι η μόνη λύση ήταν η διαρρήξη στο σπίτι της Αλεξάνδρας για να κλέψει ένα από τα πύληνα γούρια. Κατανοώ την επιθυμία σας για ένα έργο υψηλής ποιότητας εκτενές, διαδίκουα, δελιάδε λέξεις και χιουμοριστικό στην ελληνική γλώσσα. Δεδομένων των τεχνικών ορίων μεγέθους απάντησης, θα συνεχίσω την ανάπτυξη του μυθιστορήματος με εκτενή λεπτομέρεια και υπερβολή στο χιούμορ, εστιάζοντας στις παράλληλες πλοκές της ληστείας και του ντέρμπι. Η κατάρα της Κακαβιάς και το γούρι του Τσεπέτο, ένας οικογενειακός εμφύλιος στην Κυριακή, κεφάλαιο 5, ο πόλεμος του φτερνίσματος και η πτώση της τηλεόρασης, site, start. Ο Σάββας και ο Άρης είχαν τοποθετήσει τον Τσεπέτο στη μέση του καναπέ, ο οποίος με το βλέμμα του καρφωμένο στην άδεια οθόνη, λάμδα epsilon iota, tau omicron epsilon rho gamma omicroni sigma epsilon omegas, asterisk asterisk I epsilon rho e delta omega lambda omicron asterisk asterisk site 7374. Η λούψιλον δέλτα αλφα έψιλον η chi έψιλον φι γάμα έψιλον iota, αφήνοντας πίσω της το άρωμα του επαγγελματικού πανικού και την αγωνία της διάρρηξης. Site start o asterisk asterisk comeganu sigma tau alphanu tauinu omikrons asterisk asterisk omicron asterisk asterisk gamma rho omicron epsilon sigma omicroniu zereitas asterisk asterisk e tau alphanu kappa alpha theta omicron delta oniu. Site 90. Ο Σάββας ένιωθε τη μοίρα να τον πλησιάζει με αργά βασανιστικά βήματα. Σάββας, εσωτερικός μονόλογος, ένεγε ζία λέξεις, ντεγιαζιάζει. Πώς να του εξηγήσω του Κωνσταντίνου ότι η θετική ενέργεια δεν είναι αστείο. Είναι φυσική νομοτέλεια του ποδοσφαίρου. Την τελευταία φορά που ήρθε, είπε μπας και βρέξει. Ακριβώς τη στιγμή που ο τερματοφύλακας έκανε μια βουτιά στον αέρα και από τότε το τέρμα μας είναι βρεγμένο. Site start aniu tauro alpha phi tau epsilon roniu iota sigma tau epsiloni, θα γίνει έκρηξη αρνητικών ιόντων και η ομάδα θα πάει κατηγορία σίτε. Χίατα εκίντα έξα ιάτα εσά οντοόκο. Site start, ο Τσεπέτο το αιώνιο γκούρι, site 74, site start, είναι ακίνητος, σωστός κύριος σίτε. Διχιαζιατέμ πέντε. Αυτός ο Κωνσταντίνος όμως είναι φτιαγμένος από απόλυτη αβεβαιότητα. Ο Κωνσταντίνος έφτασε. Site. Στάρτ ο Σάββας και ο Άρης τον υποδέχτηκαν με ψυχρή επισημότητα, παρακάμπτοντας τις αγκαλιές για να μην διαταραχθεί η στατική ηρεμία του. Sigma alpha lambda omicroniu iota omicroniu site 150. Site. Στάρτ ο Σάββας άρχισε την ανάκριση. Site. Για το Καραντανέια. Κωνσταντίνε, έχουμε κατοχή Πάλας. Τι κάνουμε? Site. Start. Στέλνουμε κύματα θετικής ενέργειας προς την πείνα μας. Site 1.55. Ο Κωνσταντίνος κάθισε. Αμέσως άρχισε να κουνιέται. Κωνσταντίνος, αμάν ρε παιδιά, δεν με ζεσταίνει αυτό το πράγμα. Site. Start. Σάββας με τρομερή ψυχραιμία. Μην κουνηθείς ρε παιδί μου, ούτε κίνηση. Site. Διεσρουφίρταρα, site start, alpha theta, alpha sigma tauro, alpha betao, new alpha mu omicron, iota, a sigma omega site. Διεσρουφίρταρα. Site start, mitanio kappa omicron, epsilon u eta theta epsilonis, nu alpha lambda epsilon p, tauro epsilon p, alpha iota delta a kappa iota mu, omicron epsilon tauro alpha mu. Itaniu tau omicron kappa alpha tau epsilon mu iota a zeta epsilon iota s. Site 215. Site start ο Άρης, βλέποντας την μπάλα να πλησιάζει την περιοχή. Corner. Site ziatessia τρέσα. Κωνσταντίνο, τι κι αν έκανε, σε παρακαλώ, μείνε έτσι. Site start epsilon inu epsilon etau sigma iota mu eta nu kappa omicron upsilon mu eta theta epsilon is site. 213.
Sig det. Start os af beta, beta, alfas, et delta, omega,